Στην περιοχή των Αχαρνών, στη θέση Λουτρό, βρίσκεται ο ναός του Αγίου Νικολάου, γνωστός και ως Μεταμόρφωση του Σωτήρος. Το 2018, η πράξη αποκατάσταση Ιερού Ναού Αγίου Νικολάου ή Μεταμόρφωσης του Σωτήρος εντάχθηκε στο συγχρηματοδοτούμενο επιχειρησιακό πρόγραμμα Αττική 2014-2020, με κύριο φορέα υλοποίησης τη Διεύθυνση Αναστήλωσης Βυζαντινών και Μεταβυζαντινών Μνημείων. Στο πλαίσιο της πράξης αυτής, εντάχθηκαν 3 υποέργα. Υποέργο 1. Στερέωση και αποκατάσταση του ναού με φορέα υλοποίησης στη Διεύθυνση Αναστήλωσης Βυζαντινών και Μεταβυζαντινών Μνημείων. Υποέργο 2. Εργασίες συντήρησης τοιχογραφιών, λίθινων κοιώνων και δαπέδου του ναού, με φορέα υλοποίησης στη Διεύθυνση Συντήρησης Αρχαίων και Νεότερων Μνημείων. Υποέργο 3. Αρχαιολογικές έρευνες και εργασίες, με φορέα υλοποίησης στην Εφορία Αρχαιοτήτων Δυτικής Αττικής. Ο Ιερός Ναός Μεταμόρφωσης του Σωτήρος, γνωστός και ως Ναός του Αγίου Νικολάου, ανάγεται στους πρώιμους χρόνους της τουρκοκρατίας. Ο αρχιτέκτονας και αρχαιολόγος Αναστάσιος Ορλάνδος τον χρονολόγησε στον 16ο αιώνα. Λέγεται ότι αποτελούσε καθολικό μονής που λειτουργούσε στον χώρο, η οποία τους επόμενους αιώνες εγκαταλείφθηκε. Ο ναός είναι σύνθετος σταυροειδής εγγεγραμμένος τετρακιόνιος, με οκτάπλευρο τρούλο και έχει διαστάσεις 6,70 επί 7,70 μέτρα. Ο τρούλος έχει ύψος 6,85 μέτρα από το δάπεδο. Στηρίζεται σε 4 μαρμάρινους κύονες, από τους οποίους οι 3 επιστέφονται με αρχαία ιωνικά κοιονόκρανα σε δεύτερη χρήση. Στους εξωτερικούς τοίχους του ναού έχουν χρησιμοποιηθεί αρχαία μέλη και γλυπτά. Ένα από αυτά απεικονίζει χέρι να κρατά δόρυ. Ο ναός υπέστη σοβαρές ζημιές κατά το σεισμό του 1999 και χρειάστηκε να υποστηλωθεί εξωτερικά και εσωτερικά ώστε να μην καταρρεύσει. Η ζωγραφική διακόσμηση του ναού ανάγεται σε 3 χρονικές περιόδους. Η παλαιότερη, που μπορεί να χρονολογηθεί στον 16ο αιώνα, αποκαλύφθηκε στο τεταρτοσφαίριο της κόγχης του Ιερού Βήματος, κάτω από την πλατιτέρα του 17ου αιώνα, κατά τις εργασίες συντήρησης των τοιχογραφιών. Το δεύτερο στρώμα ζωγραφικής καλύπτει το μεγαλύτερο μέρος των επιφανειών του ναού και ανάγεται στον 17ο αιώνα. Οι νεότερες αγιογραφίες αναπτύσσονται στο δυτικό κυρίως τμήμα του μνημείου και χρονολογούνται στη δεκαετία του 1930. Οι νεότερες αυτές τοιχογραφίες ακολουθούν τα συνήθη δυτικότροπα πρότυπα του 19ου και 20ου αιώνα και είναι ιδιαίτερα εξίτηλες ως προς τα υλικά τους. Επιζωγραφήσεις του 20ου αιώνα κάλυψαν και τμήμα των τοιχογραφιών του 17ου αιώνα. Ο χώρος εδώ που έχουμε την εκκλησία υπό αναστήλωση πρέπει να ήταν κάποιο παλιό μοναστήρι. Οπότε τα κτίρια τα οποία βρίσκονταν περιμετρικά πρέπει να ανήκαν στο μοναστήρι, το οποίο όταν καταργήθηκε σιγά σιγά τα κτίρια ερειπώθηκαν, το παλιό καθολικό του μοναστηριού έγινε εξοκλήσει, συνεχίστηκε να έρχονται πιστοί εδώ πέρα, γίνεται ένα ετήσιο πανηγύρι την παραμονή της Μεταμόρφωσης Σωτήρος, όπου έρχονται και οι αμπελουργοί της περιοχής.
Κατά τη διάρκεια του έργου, πραγματοποιήθηκαν αποχωματώσεις και δοκιμαστικές τομές, εξωτερικά και εσωτερικά του ναού, για τη διερεύνηση της θεμελίωσης και την αποκάλυψη τυχών παλαιότερου δαπέδου. Έχουμε βρει έναν επιμήκη τοίχο. Πρέπει να είναι κάποιο κτίριο που να σχετίζεται με το μοναστήρι. Είμαστε σε επαφή με την εκκλησία, είμαστε πολύ κοντά, οπότε θα τέριαζε εδώ να ήταν το προαύλιο της εκκλησίας, από εδώ τα κτίρια του μοναστηριού και στο κέντρο το καθολικό του μοναστηριού. Ανασκαφική διερεύνηση πραγματοποιήθηκε κυρίως στη δυτική πλευρά, όπου υπήρχαν ενδείξεις ύπαρξης αρχιτεκτονικών καταλήπων. Κατά την ανασκαφική διερεύνηση, αποκαλύφθηκε τμήμα επιμήκους κτίσματος και κατάλοιπα εργαστηριακής εγκατάστασης, με αποθηκευτικό πίθο, λεγόμενο και σειρό, αγωγό απορροής και δάπεδο από ισχυρό κονίαμα σε 2 στρώσεις, το οποίο σχετίζεται με την κυκλική κατασκευή. Υπάρχει μια μεγάλη επίχωση πάνω από αυτούς τους τοίχους. Με βάση τα σπασμένα μπουκάλια και τα νομίσματα που έχουμε βρει, πιστεύουμε ότι η επίχωση πρέπει να είναι των τελευταίων 60 με 100 χρόνων, γιατί βρίσκουμε αντικείμενα σχεδόν σύγχρονα. Όπα, κάτι βρήκες. Του 26. Πού βρέθηκε ακριβώς? Εδώ, να μετρήσουμε. Εδώ. Στα 40. Εδώ πέρα είμαστε στα 20 μέτρα. 20 μέτρα φέρες. Ένα 70. 18-30. Μπράβο. Γύρate το έτσι λίγο, Χρήστο, ωραία. Στους 30 πόντους, ωραία. Οι κόγχες στο τριμερές ιερό είναι ημιεξαγωνικές. Παρ' όλα αυτά στο κατώτερο τμήμα υπάρχει μια καμπυλότητα, ένα στοιχείο που δείχνει ότι μπορεί να είχε διαφορετική μορφή το ιερό. Στο ανώτερο σημείο της κόγχης του ιερού βήματος μπορεί να υπάρχει κομμάτι από το αρχικό αρμολόγημα. Το αρχικό επίχρησμα της τοιχοποιίας διατηρήθηκε και στο κατώτερο τμήμα της νότιας πλευράς του ναού, όπως αποκαλύφθηκε κατά τη διερεύνηση της δοκιμαστικής τομής. Στην ίδια τομή εντοπίστηκαν λείψανα ανθρώπινων οστών και πλήνθη από ταφή. Ταφές εντοπίστηκαν και στις τομές που πραγματοποίησε η εφορία αρχαιοτήτων Δυτικής Αττικής, στα βόρεια και βορειοανατολικά του ναού. Από ευρήματα βγάζουμε κυρίως άβαφη κεραμική, μέσα όμως εκεί έχουμε βγάλει και κάποια εφιαλωμένα τα οποία είναι βυζαντινά. Έχουμε βγάλει και 2 όστρακα τα οποία είναι με λαμβαφή, οπότε πρέπει να είναι κλασικά ελληνιστικά ή έστω ρωμαϊκά. Μία λαβή από λίχνο ο οποίος πρέπει να είναι ρωμαϊκός. Κατά τόπους βγαίνουν κομμάτια από εξωτερικό επίχρησμα. Πρέπει κάποιο σημείο του τοίχου της εκκλησίας να είχε επιχρηστεί με κόκκινη ταινία και κίτρινο χρώμα. Κατά τα άλλα από κεραμική, πάρα πολύ άβαφη κεραμική, είτε από αμφορίες είτε από διάφορα χρηστικά αγγεία. Μεγάλη πλειονότητα όλης της κεραμικής που βγάζουμε είναι σύγχρονη με την εκκλησία, δηλαδή τουρκοκρατία και μεταγενέστερα. Κατά την ανασκαφική διερεύνηση και τη διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου, αποκαλύφθηκαν χριστιανικές ταφές και εντοπίστηκαν αρχιτεκτονικά κατάλοιπα στον αύλιο χώρο του μνημείου,
που χρονολογούνται από τους κλασικούς έως και τους μεταβυζαντινούς χρόνους. Ενώ μετά την καθαίρεση των επιχρησμάτων, διαφάνηκε ότι και η δυτική πλευρά του ναού διαμορφώθηκε πάνω σε προγενέστερο κοσμικό κτίριο. Η χρήση του περιβάλλοντος χώρου του μνημείου για οικοτεχνικές δραστηριότητες συνεχίστηκε και στους ύστερους μεταβυζαντινούς χρόνους, όπως υποδεικνύουν τα κατάλοιπα λινού και πίθου στο ανώτερο στρώμα των επιχώσεων. Από τα ευρήματα, ωστόσο, δεν πιστοποιείται η λειτουργία μοναστικής κοινότητας στον χώρο. Το συνολικό έργο αποκατάστασης του μνημείου ολοκληρώθηκε το 2024 με τη στερέωση και αποκατάσταση του κτίσματος, τη συντήρηση των τοιχογραφιών και των λιθίνων, την ανασκαφική διερεύνηση και τη διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου.